αρου, τουμ, τα παλουμ, τουμ, χω, χω. Πομ, παρομ, πομ, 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 πατοπομ, πομ, πατοπομ, πομ, παρομ, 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 πομ, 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 παρομ, πομ, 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 παρομ, πομ, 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 πομ. Ω, όχι. Όταν ένας κακός χαίρεται, σημαίνει ότι... Το τραγούδι του κακού! Η ψυχή μου είναι σκληρή, σάπια και μοχθηρή. Κι αν ζητήσεις εξηγήσεις να το γιατί. Απ' τα γεννητούρια μου η μαμά είπε τι είναι αυτό το φρικτό της στοιχεία μου. Η αηδία, τη φρικτός, την κακία, ο χαντρός. Σκάσε τώρα, ήρθε η ώρα να είμαι ο αρχηγός. Ο κακός, ο πελάς, θα γεννεί βασιλιάς. Θα σας δείξω τι αξίζω, ο αλυταράς. Αν δεν είσαι αγαπητός, πιο καλά τρομερός βασίλειας, άρχοντας και όχι φαφινός. Θα χορέψω το χορό της χαράς, της πρωτιάς. Να φοβάστε και δόξαστε, είμαι ο βασιλιάς. Σπέρα, εμπιστε υπόλοχαγε, πρόσεχε τα τούβλα. Τι? Να φοβάστε και δόξαστε, είμαι ο βασιλιάς. Πού είναι η μουσική?